Η επικαιρότητα δίνει πάσα στην ενημέρωση. Οι συνεντεύξεις μαρκάρουν την αποκλειστικότητα. Και εσύ είσαι συντονισμένος με τη δική σου ομάδα. Sport Monday, κάθε Δευτέρα 8 με 10 το βράδυ στον Team FM 102. Ο Φώτης Ξενικάκης και ο Αγορίνος σε συντονίζουν με όλες τις εξελίξεις. Όλη η αθλητική επικαιρότητα του Ρεθύμνου, δηλώσεις πρωταγωνιστών, αθλητικά gossip, συνεντεύξεις έκπληξη. Sport Monday, κάθε Δευτέρα 8 με 10 το βράδυ στον Team FM 102. Γιατί ο αθλητισμός στο Ρέθυμνο είναι διασκέδαση. Όνειρα από οργάντσα. Ευχές που μυρίζουν τριαντάφυλλο. Χαμόγελα σαν Κρίσταλα Σβαρόφσκι. Αερόστατο γιατί είστε ξεχωριστοί. Το ίδιο και το event σας. Αερόστατο. Διοργάνωση γάμου, βάπτισης και θεματικών πάρτις με έμπειρους ψυχαγωγούς. Πρωτότυπα κεράσματα όπως καρότσι παγωτού, συντριβάνι σοκολάτας, καρότσι popcorn και πολλά άλλα. Αναλαμβάνουμε τη διακόσμηση. Προτείνουμε τα καλύτερα σε μπομπονιέρες, σετ νονού και κουμπάρου. Ονειρεμένες μπαλονοσυνθέσεις για κάθε περίσταση. Αερόστατο. Μόνο εδώ, σετ νονού, Μάκης Τσέλιος. Ιδιαίτερα παιδικά φορέματα, κύριε Ισούη. Αερόστατο, Καζαντζάκη 27. Με εμπειρία στο χώρο και πάθος για δημιουργία. Εξασφαλίζουμε το δικό σας παραμύθι. Τηλέφωνο 28310 21 708. Γλυκά μου αυτοκινητάκια. Ήρθε και η δική μου ώρα για κταίο. Κάλεσα λοιπόν 10-600 και πήγα το Vision. Εκεί έμαθα ότι η αεροσακή μου είναι σε εξαιρετική κατάσταση. Αλλά μου βρήκαν τζόλ στον πίσω άξονα. Για να πάτε και εσείς στα κταίο το Vision, καλέστε 28310 75.000 για κταίο το Vision. Τώρα στο κταίο το Vision Ρεθύμνου πρωτοπορούμε. Οι μόνοι που διενεργούμε έλεγχο διασκευής υγραεριοκίνησης. Οι μόνοι που σας παρέχουμε δωρεάν επανέλεγχο. Και για έλεγχο βαρέων οχημάτων κταίο το Vision. Και για έλεγχο δικύκλων κταίο το Vision. Πρώτο χιλιόμετρο επαρχιακής οδού Πλατανιά Αρκαδίου. Μπακαλόγατος, το πρώτο μεζεδοπωλείο στην προτίμησή σας. Μπακαλόγατος, εσύ και εγώ τον μπακαλογατή. Μπακαλόγατος, το καλύτερο στέκι της πόλης με ζωντανή μουσική μέχρι το πρωί. Μπακαλόγατος, πλατεία Πετιχάκη 15. Τηλέφωνο 28310 20 550. Κινητό 6979 636 799. Να πας. Μπακαλόγατος, οι μεζέδες στην καλύτερη εκδοχή τους. Είσαι στην παλιά πόλη και ψάχνεις πάρκινγκ? Βρήκες θέση στο Old Town Fortezza. Είσαι στην περιοχή του κολυμβητηρίου και κάνεις κύκλους εδώ και ώρα με το αυτοκίνητο? Βρήκες θέση στο Natatorium. Τώρα το πάρκινγκ δεν είναι ταλαιπωρία. Δύο υπερσύγχρονοι, ασφαλείς και προστατευμένοι χώροι στάθμευσης στη διάθεσή σου. Πάρκινγκ Old Town Fortezza, στην οδό Μελισσινού 9, στην παλιά πόλη. Πάρκινγκ Natatorium, στην Πρισκοσορίδη 3. Τηλέφωνο 28310 22 980. Όλα στη θέση τους. Πίσω από τις γεύσεις, τα αρώματα και το εκλεκτό φαγητό βρίσκονται άνθρωποι που τα οραματίζονται, τα δημιουργούν και τα γεύονται πρώτοι. Ψητοπολίων Πέτρινο. Εδώ και 16 χρόνια κοντά σας με προσήλωση στην ποιότητα και στην άψογη εξυπηρέτηση. Ψητοπολίων Πέτρινο. Μια μεγάλη γκάμα από ντόπια κρατικά μαγειρεμένα με μπόλικο μεράκι. Ψητοπολίων Πέτρινο. Κοντά σας με delivery από τις 12 το μεσημέρι έως τη 1 το βράδυ. Ψητοπολίων Πέτρινο. Τηλέφωνα 28310 57830, WhatsApp 6988 616600 και 6999 957832. Σοφοκλή Βενιζέλου, Ρέθυμνο. Ψητοπολίων Πέτρινο. Γεύεσαι τη διαφορά. Ο Αγορίνος έχει φτιάξει τα μικρόφωνα από ό,τι είδα και παλεύει με τα μικρόφωνα. Μικρόφωνα, ακουστικά, τα πάντα. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να καλωσορίσουμε. Θα παρουσιάσω εγώ τώρα ή εσύ? Εσύ. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας, όπως σας είπαμε και
σας το έχουμε πει από το πρωί μάλλον. Έχουμε μαζί μας θα ξεκινήσω βάσει, πώς το λένε, ιεραρχία. Πρωταγωνιστών θέλετε, ωραία. Ο πρόεδρος της ομάδας θέλει πρωταγωνιστών. Πρέπει να έχετε την ίδια πάνω κάτω. Λοιπόν, είναι μαζί μας ο αρχηγός της ομάδας μας, μας το λέμε, Rhythm Aegean, ο Γιάννης ο Καλαμπόκης. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα Γιάννη. Εμείς ευχαριστούμε την μυντική παρουσία σου. Και φυσικά ο πρόεδρος, όπως σας είπαμε και από το πρωί, ο οποίος πέρα από το μάτς του Σαββατοκύριακου επιφυλάσσει και μια έκπληξη σήμερα στον κόσμο μας. Καλησπέρα πρόεδρε, ο κύριος Ηρακλής ο Μανουκαράκης. Τι κάνετε? Νομίζω ψυχολογικά είμαστε πάρα πολύ καλά. Πήρα μια μεγάλη νίκη. Για να ξεκινήσω και εγώ με τον αρχηγό πρόεδρε, μου επιτρέπεις, και να μας κάνει και ένα μικρό σχόλιο για την αναμέτρηση αυτή με την Πάτρα. Μια νίκη που από ό,τι άκουσα τους περισσότερους την περίμεναν, γιατί η Πάτρα δεν δείχνει καλά σε αυτή τη χρονική στιγμή, αλλά σίγουρα δεν πάβει να είναι μια πολύ μεγάλη νίκη απέναντι σε μια καλή ομάδα όπως είναι ο Απόλλων Πατρών. Καταρχήν να πω ότι και ψυχολογικά είμαστε καλά και αγωνιστικά από ό,τι φαίνεται είμαστε καλά. Είχαμε μια καλή προετοιμασία και για το παιχνίδι αυτό. Γίνανε κάποιες, δεν ήταν τόσο άρτια όσον αφορά κάποιους μικροτραυματισμούς που είχαμε προς το τέλος της εβδομάδας, εκεί που μια προετοιμασία φτάνει υποτίθεται στην κορύφωσή της, και αυτό ήταν μια αντικειμενική δυσκολία, συν το γεγονός ότι θα μου επιτρέψει να διαφωνήσω λίγο όσον αφορά το πόσοι περίμεναν αυτή τη νίκη. Στο ελληνικό πρωτάθλημα είναι όταν μια ομάδα που αντιμετωπίζεις προέρχεται από 2 ήττες και μάλιστα 2 ήττες μεγάλες έκταση, γιατί να θυμίσουμε ότι ο Απόλλωνας είχε χάσει στην έδρα του 40 πόντους από την ΑΕΚ σχεδόν, και έχασε και 13 πόντους στην έδρα των Τρικάλων. Ήταν σίγουρο ότι περιμέναμε μια ομάδα η οποία θα αντιδρούσε με κάθε τρόπο, και σε αυτές τις περιπτώσεις στο ελληνικό πρωτάθλημα δυστυχώς η προετοιμασία που κάνουν οι ομάδες δεν είναι μόνο εντός των αγωνιστικών γραμμών, αλλά είναι και εκτός. Αυτά όποιοι παίζουν και όποιοι παρακολουθούν χρόνια είναι πράγματα γνωστά. Εν πάση περιπτώσει, εμείς νομίζω ότι ανταπεξήλθαμε με το παραπάνω στις δυσκολίες και στις ανάγκες του αγώνα. Νομίζω ότι από το πρώτο λεπτό της αναμέτρησης είχαμε τον έλεγχο μέχρι το τέλος, και είναι μια εμφάνιση που επιβεβαίωσε την αγωνιστική άνοδο που έχει η ομάδα. Νομίζω το σχολιάσαμε και εμείς πριν αυτό, ότι πραγματικά αν εξαιρέσουμε αυτό το μικρό διάστημα και κοντά στις γιορτές που η ομάδα είχε κάποια έτσι στραβά αποτελέσματα σε συνδυασμό βέβαια και με παιχνίδια που έτυχε να είναι Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός και ήρθαν συνεχόμενα, αλλά νομίζω ότι αυτή την περίοδο μετά από αυτό το κομμάτι βρίσκεται σε πολύ καλή έτσι, αγωνιστική κατάσταση η ομάδα και βοηθάει για τη συνέχεια, για αυτό που μένει το κομμάτι, και να πλασταριστείτε όσο πιο ψηλά γίνεται. Ναι, είναι γεγονός ότι τα προηγούμενα 3/4 ας πούμε, του πρωταθλήματος η ομάδα είχε βάλει τις βάσεις, και νομίζω ότι αυτή η τελική ευθεία είναι το χρονικό σημείο στο οποίο πρέπει να φτάσουμε στην κορύφωση της απόδοσης και των καλών εμφανίσεων μας. Νομίζω ότι είμαστε σε αυτό το δρόμο. Υπάρχει, όπως είπατε, πολύ καλή ψυχολογία, πολύ σωστή προετοιμασία και ένα ιδιαίτερα καλό κλίμα μέσα στην ομάδα, το οποίο, για να κλείσουμε και λίγο αυτό το θέμα των 5 συνεχόμενων ηττών, γιατί νομίζω το εξαντλήσαμε, ήταν ένας από τους λόγους που κράτησε την ομάδα σε εκείνη τη δύσκολη χρονική στιγμή, που θα προσθέσω για ακόμη μια φορά ότι δεν ήταν μόνο ένα στραβοπάτημα που κάναμε με τα Τρίκαλα ή το πρόγραμμα που δεν ευνοούσε. Θα θυμίσω ότι υπήρχε και μια πολύ μεγάλη διακοπή στο πρωτάθλημα. Ομάδες όπως τη δική μας όχι απλά δεν την ευνοούσε, αλλά την έφερε πολύ πίσω σε σχέση με ομάδες οι οποίες εκείνη την περίοδο προσθέσανε παίχτες και χρειαζόντουσαν αυτή τη διακοπή. Το είχε σχολιάσει και ο Θανάσης Κουρτόπουλος αυτό. Ακριβώς. Ότι έκανε μεγάλη ζημιά αυτή η διακοπή στην ομάδα του. Ακριβώς. Μπροστά μας εμείς έχουμε πάλι ένα παιχνίδι και μετά ξανά 20 μέρες διακοπή. Θέλω να πω λοιπόν ότι όλα αυτά χρειάζονται κάποιο χειρισμό και σωστό. Η ομάδα όμως έχει το πιο βασικό από όλα αυτά που προείπαμε, που είναι ένα καλό κλίμα και μια καλή ατμόσφαιρα μεταξύ παικτών, προπονητών αλλά και διοίκησης, και προφανώς και του κόσμου ο οποίος την υποστηρίζει, και εμείς θέλουμε να είναι περήφανος για αυτή την ομάδα, και νομίζουμε ότι όταν το πρωτάθλημα θα έρθει στο τέλος όλοι θα έχουμε κάτι καλό να πούμε και καλό να θυμόμαστε για τη χρονιά αυτή που πέρασε.
Πρόεδρε, να ακούσουμε και εσένα το σχολιασμό σου. Είχες ξαναέρθει εδώ και ήταν η περίοδο αυτή που δεν μην τη συζητήσουμε. Καταρχάς να πούμε ότι ο πρόεδρος ήταν άλλη μια φορά στην Πάτρα. Είχε πάει μαζί με την ομάδα και θεωρείται πλέον το γούρι της ομάδας. Δηλαδή όποτε ο πρόεδρος πηγαίνει στα εκτός έδρας. Ναι, μόνο με ΑΕΚ και Παναθηναϊκό έχουμε χάσει. Εντάξει, είναι ψηλοφυσιολογικά αποτελέσματα. Και πρόεδρε, δεν ξέραμε ότι είχες έρθει γι' αυτό. Άρισα να το έκανα. Είχαμε δει. Έχασα το πρώτο ημίχρονο, το είχα χάσει. Εκεί χάσαμε όλο το παιχνίδι. Άμα πας από την αρχή πρόεδρε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ένα μικρό σχόλιο λοιπόν για την αγωνιστική κατάσταση που βρίσκεται η ομάδα, γιατί είχαμε πει ότι σίγουρα χρειάζεται υπομονή με αυτά τα αποτελέσματα που είχαν έρθει και στήριξη όπως και την δείξατε σε όλους τους παίκτες αλλά και στο προπονητικό team. Κοιτάξτε, άμα θυμάστε και τότε που το κουβεντιάζαμε, που ήταν στην περίοδο με τις ΣΥΤΕΣ, σας είχα πει ότι η ομάδα είναι σε πολύ καλή κατάσταση, ήταν αμενόμενη η μία κοιλιά. Εγώ είμαι ευτυχής που έγινε και την περίοδο που είχαμε και τους δύο μεγάλους αντιπάλους και είναι φυσιολογικό να κάνει μια στραβίτα που ουσιαστικά είναι μόνο το τρικάλων, αλλά τα παιδιά έχουν κάνει άλλες νίκες οι οποίες είναι έχουν καλύψει όλο αυτό το... Σωστά. Υπερκαλύπτουν. Την έκπληξη θα μας την πεις τώρα ή θα μας την πεις πιο μετά, έτσι, για να καταλάβουμε τι ακριβώς? Πιο μετά, παρόλο που ο Αγορίνος έχει κάνει τα πλάνα του, μπορεί να το έχουν μάθει κι άλλοι ή όχι. Από τον Αγορίνο το σίγουρα. Αυτό είναι το κακό, δηλαδή ήταν να είμαστε οι μόνοι που θα το ανακοινώναμε, τέλος πάντων. Κάποιοι μας τη χαλάσαν, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, αυτό θα το πούμε σήμερα, αρκετοί πάρα πολλοί δεν το ξέρουν και μπορεί να μην το έχει μάθει και κανείς σχεδόν. Λοιπόν, πρόεδρε, εκτός από το αγωνιστικό κομμάτι, ξέρουμε ότι γίνεται μια πολύ σπουδαία δουλειά σε άλλα θέματα, τα είχαμε συζητήσει και την προηγούμενη φορά με το assist και νομίζω ότι θέλω όχι ξανά να πιάσουμε το ίδιο, απλά να δούμε πού βρισκόμαστε. Τότε ήταν οι αρχές, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, που είχαν μπει μπροστά τα έργα για γήπεδα στη σχολεία και όλα τα υπόλοιπα που θα μας τα πεις σε αναλυτικά. Πού βρισκόμαστε τώρα? Και νομίζω ότι αν είχαμε και καλύτερες καιρικές συνθήκες θα ήμασταν ακόμα πιο σε καλύτερο δρόμο, νομίζω, έτσι έχω καταλάβει. Κοιτάξτε, ουσιαστικά από την τελευταία κουβέντα που κάνουμε εδώ πέρα δεν έχουν γίνει πολλές βελτιώσεις στα γήπεδα, διότι ο καιρός δεν βοήθησε και είχαν γίνει κάποιες κακοτεχνίες οι οποίες τώρα είμαστε σε φάση να τις διορθώσουμε, γιατί θέλουμε να παραδώσουμε τα έργα σωστά. Περιμένουμε να φτιάξει καλά ο καιρός ώστε τα γήπεδα να φύγουν οι υγρασίες που έχουν, να ξαναεπισκευαστούν τα υπάρχοντα και να μπούμε μετά και στα άλλα δύο που έχουμε σύν των 4 Μαρτύρων. Κάνουμε μια μεταβατική περίοδο για να ξεκινήσουν οι προπονήσεις των παιδιών σε κάποια άλλα γήπεδα που ξεκινάμε αυτή τη βδομάδα μέχρι να φτιαχτούν αυτά τα προπονητικά κέντρα. Όπως επίσης, τώρα έρχομαι από εκεί πέρα, είχα μια συνάντηση για τη δράση των κυπορημάτων με τους υπεύθυνους που θα ασχοληθούν με τα κυπερώματα, ώστε να ξεκινήσουμε μετά το Πάσχα και αυτή τη δράση με τα κυπορέματα. Μας καθυστέρησε ο καιρός, αλλά δεν το περιμέναμε τέτοιες καιρικές συνθήκες, δεν έχουμε ξαναβιώσει εδώ πέρα. Και νομίζω ότι το κομμάτι των 4 Μαρτύρων, αυτό νομίζω θα είναι το εκεί που θα γίνει, μας είχες πει, και το πρωτάθλημα αυτό το σχολείο. Ναι, αυτό μετά το Πάσχα, αν όλα πάνε καλά, ξεκινάμε και οι συνθήκες βοηθήσουν. Τέλος Μαΐου, αρχές Ιουνίου θα είναι έτοιμο. Ωραία. Τι άλλο σκέφτεται η διοίκηση του Rethno Aegean για τη συνέχεια, και δεν εννοώ αν αυτό που είναι η έκπληξη, για τη συνέχεια της ομάδας στην αγωνιστική κατάσταση που βρίσκεται? Υπάρχει, να πούμε, δεν έχει τελειώσει η χρονιά σίγουρα, έχουμε πολύ δρόμο ακόμα, αλλά καμιά φορά λέμε, ας πούμε, μας αρέσει αυτή η ομάδα, το στυλ που παίζει, το προπονητικό team. Έχουν γίνει κάποιες κινήσεις για ανανεώσεις, παράδειγμα μπορούμε να μάθουμε από την ομάδα, ή για ακόμα ένα χρόνο κάποια πράγματα, ή δεν έχει μπει ακόμα σε αυτό το πλάνο η διοίκηση του Rethno Aegean? Κοιτάξτε, εμείς σαν διοίκηση πάντα λειτουργούμε από 3 έως 6 μήνες πιο πριν. Δηλαδή αυτά που βλέπετε οι φίλαθλοι και εσείς δημοσιογράφοι, εμείς τα σχεδιάζουμε τουλάχιστον 3 με 6 μήνες πιο πριν. Γι' αυτό σε ρωτάω και εγώ τώρα, για να μην ξαναρωτήσω τον Αύγουστο. Λειτουργούμε έτσι, έχουμε plan B που λέμε σε περίπτωση που κάτι δεν πάει καλά, και αυτό πάλι προγραμματισμένο έτσι. Οπότε εμείς ήδη έχουμε ξεκινήσει, σχεδιάζουμε και αγωνιστικά και οργανωτικά και στο marketing, τις πωλήσεις, δουλεύουμε για τη νέα χρονιά και επιβλέπουμε αυτά που έχουμε σχεδιάσει για την τωρινή χρονιά, έτσι.
Εντάξει, όλα πάνε έτσι που είμαστε εντός των αγωνιστικών στόχων. Έχουμε μπει σωστά. Και με το παραπάνω περιμέναμε ουσιαστικά την είσοδό μας απλά στα playoffs, αλλά τα παιδιά με τα αποτελέσματα που έχουν φέρει πάμε και ακόμα ψηλότερα και δεν ξέρουμε και πού θα φτάσουμε. Ωραία. Γιάννη, βλέπουμε τον Γιάννη Καλαμπόκη σε πολύ καλή κατάσταση. Το είχαμε σχολιάσει και με τον Θανάση Χουρτόπουλο το τελευταίο, από την αρχή του πρωταθλήματος, μάλλον το τελευταίο τρίμηνο, να το πω έτσι καλύτερα. Τι είναι αυτό που έχει αλλάξει και στο αγωνιστικό κομμάτι γενικά της ομάδας, αλλά και στις δικές σου εμφανίσεις? Και βλέπουμε, εκτός από το χρόνο συμμετοχής, ότι νιώθεις εσύ ο ίδιος ότι είσαι σε πολύ καλή κατάσταση, ή είναι ένα κομμάτι που δουλεύεται όλη η ομάδα και απλά είναι ανάλογα το παιχνίδι, πράγμα μπορεί να φανεί ένας παίκτης λίγο περισσότερο ή το σκοράρισμα ή όλα αυτά? Να είμαι ειλικρινής, δυσκολεύομαι να απαντήσω λίγο σε αυτό όσον αφορά το γεγονός ότι εγώ αισθάνομαι πολύ καλά στο Ρέθυμνο από πέρσι. Το Ρέθυμνο γενικά μας αγκάλιασε και εμένα και την οικογένειά μου, γιατί ήμασταν όλοι μαζί εδώ και πραγματικά έχουμε απολαύσει την μέχρι τώρα διαμονή μας. Οπότε είναι περίεργο πως κάποιες περιόδους ένας παίκτης μπορεί να παίξει καλά και πως κάποιες άλλες όχι. Γι' αυτό σε ρώτησα, γιατί το καλά το θεωρούν κάποιοι ο κόσμος, άμα δεν δουν να παίξει ένας παίκτης σε 2 λεπτά και δεν παίξει 10, θα πούνε κάτι συμβαίνει με τον Γιάννη Καλαμπόκη, ή κάποιοι θα πούνε ότι ο Γιάννης Καλαμπόκης έβαλε 3 πόντους και όχι 14 και κάτι συμβαίνει. Γι' αυτό σε ρωτάω, γιατί το να το δεις αλλιώς το θέμα στο αθλητικό κομμάτι, εσύ ξέρεις και πώς λειτουργεί η ομάδα και ο coach ξέρει πότε θα παίξει κάποιος παίκτης, πόσους πόντους θα κυνηγήσει. Εγώ νομίζω ότι η δουλειά που γίνεται από την προετοιμασία δείχνει ότι είναι σωστή και έχει διάρκεια, και δεν νομίζω ότι έχει τόσο μεγάλη σημασία να σταθούμε στο ποια περίοδο και σε πόσα παιχνίδια έπαιξε κάποιος καλά και σε πόσα κάποιος άλλος. Είναι γεγονός ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση. Όλοι προσπαθούν προς αυτή την κατεύθυνση και προσφέρουν ό,τι μπορούν να προσφέρουν και ό,τι χρειάζεται η ομάδα αυτή τη στιγμή να προσφέρουν. Άλλος λίγο περισσότερο, άλλος λίγο λιγότερο. Η σημαντικότητα του καθενός στην ομάδα είναι μεγάλη, είναι ίδια, ανεξαρτήτως αν παίζεις 30 λεπτά ή αν παίζεις 5 λεπτά. Οπότε νομίζω ότι δεν ξέρω αν μπορώ να σε καλύψω. Σίγουρα όμως ότι εγώ από την πορεία που είχα μέχρι τώρα και στις ομάδες που έπαιξα, όπου αισθανόμουν καλά, έπαιζα και καλά. Και νομίζω ότι αυτό αντιπροσωπεύει και πάρα πολλούς παίκτες, οι οποίοι δεν παίζουν μόνο για τα συμβόλαιά τους ή για τα χρήματα, αλλά παίζουν επειδή αγαπάνε αυτό που κάνουν, και όταν αγαπάς κάτι εξαρτάσαι και συναισθηματικά από αυτό. Οπότε πολλές φορές οι μεταπτώσεις στην απόδοση, στην ψυχολογία σου εξαρτώνται πολύ από το πώς αντιμετωπίζεις τον αθλητισμό και πώς βλέπεις τον μπάσκετ γενικότερα, όχι μόνο σαν δουλειά, γιατί εμάς ναι μεν τώρα είναι η δουλειά μας, αλλά θα πρέπει, καταλαβαίνετε μάλλον και καταλαβαίνει και ο κόσμος που ακούει και τα παιδιά που ξεκινάνε τώρα να ασχολούνται με τον αθλητισμό γενικότερα και με τον μπάσκετ, ότι κάποτε ήταν το παιχνίδι μας, ήταν το χόμπι μας, η διέξοδός μας από μαθήματα και από άλλα πράγματα, και στη συνέχεια προέκυψε να γίνει η δουλειά μας. Δηλαδή από αυτή την άποψη θεωρώ και τον εαυτό μου πολύ τυχερό που μπόρεσα κάποτε το παιχνίδι μου να το κάνω επάγγελμά μου. Σωστά. Αυτή νομίζω είναι μια απάντηση ολοκληρωμένη που μπορώ να δώσω. Ελπίζω να κάλυψα. Με κάλυψε. Απλά είχαμε πει και με τον Θανάση Χουρτόπουλο, τώρα στη συνέχεια θα το αναφέρω γιατί τους είχαμε εδώ πριν κάμπος καιρό και συζητούσαμε όλα αυτά τα θέματα. Το καλό και φέτος στο Ρέθυμνο Αιτζία είναι ότι έχει, όπως το είδαμε και τώρα, και αρκετούς παίχτες που μπορούν να σε εισαγωγικά πρωταγωνιστήσουν. Δηλαδή να πετύχουν αρκετούς πόντους πολλοί παίχτες. Παλαιότερα η ομάδα του Ρέθυμνο Αιτζία, όταν η εποχή που γνωρίζει ο πρόεδρος καλύτερα, με τον Μπέτκο παράδειγμα, ή με τον Κρίστμας ή με τον Ράιτ, είχαμε πάντα 2 πρωταγωνιστές, 3 πρωταγωνιστές, MVP σε κάθε αγωνιστική. Τώρα βλέπουμε ότι είναι αρκετοί παίχτες, όπως και ο Σταύρος ο Σχίζας που είχε πάρει χρόνο συμμετοχής από την αρχή σε μερικά παιχνίδια που έδωσε πολύ βοήθεια. Μας έλεγε και τότε ο coach ότι αυτό είναι το θετικό, ότι μπορεί να μας βοηθήσει κάποιος παίκτης που ίσως δεν ξεκινάει, ή ένας παίκτης, έχουμε 2-3 παίκτες που μπορούν σε κάθε παιχνίδι να είναι αρκετά καλοί, στο επόμενο να είναι κάποιοι άλλοι καλοί, και είναι πολύ ωραίο αυτό και στη δουλειά όλη αυτή που κάνει ο coach να μπορεί να έχει πολλούς παίκτες που μπορούν να το βοηθήσουν σε οποιαδήποτε στιγμή δεν πάει καλά η ομάδα. Γι' αυτό σου ρώτησα βασικά αυτό πριν. Είναι αυτό που λέτε και εσείς οι δημοσιογράφοι, έτσι, ένα κλισέ που λέμε ο ευχάριστος πονοκέφαλος των προπονητών, να έχουν έτσι πολλές επιλογές και να παίρνουν λύσεις από παίκτες.
Είναι γεγονός και θα συμφωνήσω και εγώ ότι βάσει και του υλικού που έχεις και του ρόστερ που έχει στα χέρια σου, το μπάσκετ που επιλέγεις να παίξεις βασισμένο στα χαρακτηριστικά των παιδιών και των παικτών και τι μπορούν να εφαρμόσουν από αυτά που σκέφτεσαι. Είναι δύσκολο να έχεις κάτι άλλο στο μυαλό σου και οι παίκτες να μην μπορούν να το κάνουν. Πάνω σε αυτή τη βάση λοιπόν εγώ πιστεύω ότι το Ρέθυμνο φέτος, επειδή ήταν τα τελευταία χρόνια μια φύση επιθετική ομάδα, θεωρώ ότι παίζει πιο ολοκληρωμένο μπάσκετ από τις προηγούμενες χρονιές και δεν το λέω για να ευλογήσω τα γένια των παιδιών που είναι στην ομάδα. Το λέω σαν γενικότερη προσέγγιση στο μπάσκετ που νομίζω οι περισσότεροι έχουν την ίδια άποψη μέσα στο μυαλό μου και νομίζω ότι τόσο επιθετικά όσο και αμυντικά φέτος είμαστε πολύ πιο συγκεκριμένοι, πολύ πιο συγκεντρωμένοι και υπάρχει ένα πλάνο το οποίο στηρίζεται αφενός στη φιλοσοφία του προπονητή αλλά σε συνάρτηση με τις δυνατότητες και τα δομικά χαρακτηριστικά των παιδιών. Οπότε συμφωνώ και εγώ ότι είναι ευχάριστο σε κάθε αγώνα να βγαίνει και ένας πρωταγωνιστής ή ακόμη και ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να παίξει 3-4 λεπτά και να κάνει αυτά τα μικρά πράγματα που ο προπονητής όμως τα εκτιμάει και η ομάδα τα χρειάζεται προκειμένου να βοηθήσει το σύνολο να κερδίσει. Γιατί δύσκολο είναι, καμιά φορά είναι ένα rebound πολύ σημαντικό στο μπάσκετ και δεν το καταλαβαίνουν πολύ. Ασφαλώς. Είναι μία φάση όλο το παιχνίδι. Πρόεδρε, και στην πάσα που μου έκανε πριν ο Γιάννης που είπε και για τη μικρή ηλικία και όλα αυτά, στην προηγούμενη εκπομπή φιλοξενήσαμε τον Μάρκο τον Δουλγεράκη, μας είπε πολλά ωραία πράγματα γιατί και από την ηλικία του βλέπει κάπως διαφορετικά από ό,τι μπορεί να δει ένας επαγγελματίας που είναι πολλά χρόνια στο μπάσκετ. Γνωρίζουμε ότι θέλει η ομάδα και η διοικητικά αλλά και ο προπονητής και γενικότερα όλοι οι άνθρωποι που ανήκουν στη Ρέθυμνο να βοηθήσουν αρκετά παιδιά, γιατί νομίζω και αυτό θα είναι το πολύ καλό που θα μείνει μετά από πολλά χρόνια να βγουν 2-3 παιδιά από το Ρέθυμνο να παίξουν μπάσκετ. Γίνεται πολύ καλή δουλειά στο Ρέθυμνο BC. Δύο λόγια θέλαμε για αυτή τη συνεργασία που υπάρχει ανάμεσα στην ομάδα και στα παιδιά που συμμετέχουν. Κοιτάξτε, ομάδα χωρίς υποδομές δεν έχει μέλλον. Αυτό το γνωρίζουμε και υπάρχουν πολλά παραδείγματα. Η δουλειά που γίνεται στις ακαδημίες μας είναι πολύ σοβαρή και καλή δουλειά, αλλά δεν μπορείς να έχεις άμεσα αποτελέσματα. Γιατί για να στήσεις μια ομάδα που να έχει μέσα και παιδιά των ακαδημιών σου, δηλαδή φυτόριά σου, πρέπει να περάσουν 10 χρόνια εντατικής και σωστής δουλειάς. Έτσι. Πιστεύουμε ότι μετά από 5-6 χρόνια η ομάδα θα έχει παίκτες ρεθεμιώτες, φυτόριά μας και θα στηθούμε, θα είναι και ρεθεμιώτες, θα είμαστε πιο πολύ καλύτερα. Γιατί γίνεται μια πολύ σοβαρή δουλειά, έτσι. Ναι, το έχουμε δει αυτό και γι' αυτό και βλέπουμε και τον Θανάση Σκουρτόπουλο όταν μπορεί χρησιμοποιεί και τον Μάρκο και νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ θετικό και ο Μάρκος το έχει... Και εκτός από αυτό παρακολουθεί και τις ακαδημίες μας και τους έφηβους, είναι δίπλα παντού. Ωραία. Θα σας αφήσω για πολύ λίγο να περάσουμε στα απαραίτητα εφημιστικά των 9:30 και θα επιστρέψουμε για τη συνέχεια της σημερινής εκπομπής. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε για το τέταρτο και τελευταίο ημίωρο της σημερινής εκπομπής Sport Monday. Το πιο ωραίο είναι τώρα. Πιστεύω ότι το περιμένουν όλοι αυτό το τέταρτο. Όλοι όσοι δεν έχουν Facebook μάλλον. Θα μιλήσει πιο πολύ εσύ από όλη την εκπομπή. Όχι, εγώ δεν μιλάω, εγώ εντάξει. Θα φανεί στημένο άμα ξεκινήσω να ρωτάω εγώ. Ωραία, για πες. Τίποτα, εγώ θέλω να ρωτήσω τον Γιάννη σε ό,τι αφορά το πρόγραμμα το Assist. Σε έχουμε δει αρκετές φορές να επισκέπτεσαι και εσύ σχολεία μαζί με άλλους παίχτες. Ένα μικρό σχόλιο για όλο αυτό το εγχείρημα, το πούμε έτσι, γιατί τέτοιο πρόκειται. Ναι, αυτό είναι κάτι που όταν ήρθα στην ομάδα έχει συζητηθεί και ήταν και από τους λόγους, μπορώ να πω, που ήθελα να αγωνιστώ στο Ρέθυμνο. Γενικά το κοινωνικό πρόσωπο και η προσφορά της ομάδας στην κοινωνία της και στην πόλη είναι πάρα πολύ σημαντικό, έχει πολύ μεγάλη αξία και η ομάδα αυτή είναι πρωτοπόρος σε τέτοιου είδους δραστηριότητες. Ελπίζω ότι θα είναι και οδηγός και ένα πρότυπο ώστε να το μιμηθούν και άλλες ομάδες και σε επαρχιακές πόλεις αλλά και στις μεγαλοπόλεις. Και ο κότσος Κουρτόπουλος μας είχε πει την προηγούμενη φορά ότι έχει περάσει αρκετές ομάδες, δεν το έχει ξαναδεί αυτό το πράγμα σε άλλη ομάδα. Όχι, είναι γεγονός και δεν χρειάζεται να ψάξεις πολύ. Βλέπεις ποιες ομάδες πραγματικά χρησιμοποιούν τον αθλητισμό και μέσω του αθλητισμού μπορούν να εκφράσουν πολύ περισσότερα πράγματα, γιατί στην ουσία αυτό είναι ο αθλητισμός. Είναι ένα μέσο
να εκφράσεις και πολλά πράγματα, να περάσεις πολλά μηνύματα, κυρίως στα νέα παιδιά, και νομίζω ότι η ομάδα τα καταφέρνει περίφημα και σε αυτό το τομέα, και εγώ, όπως νομίζω ότι αυτή τη στιγμή εκπροσωπώ και τους συμπαίκτες μου, είμαστε πολύ περήφανοι που είμαστε σε ένα τέτοιο σύλλογο. Πέρα από την εκπροσώπηση των συμπαικτών, εκπροσωπείς και όλους τους καλαθοσφαιριστές της Ελλάδας, έτσι δεν είναι? Είμαι εκπρόσωπος, είμαι γενικός εκπρόσωπος. Να πούμε ότι είναι και αντιπρόεδρος του ΨΑΚ. Ναι, και δανείζομαι τώρα έτσι και λίγο χρόνο να πω ότι και μέσω του ΨΑΚ, δηλαδή του Συνδέσμου των Ελλήνων Παικτών, κάνουμε παρόμοιες δράσεις εδώ και πολλά χρόνια, που έχουν σαν στόχο την προώθηση του αθλήματος στα νέα παιδιά, και φυσικά και εκεί έχουμε ένα πολύ ευαίσθητο ευαισθησία μάλλον σε κοινωνικά προβλήματα, και προσπαθούμε και εκεί να έχουμε δράσεις ανάλογες σε μικρότερο ίσως βαθμό, αλλά σίγουρα σαν αυτές που έχει το Rhythm Aegean. Επίσης, ένα μικρό σχόλιο θέλω σε ό,τι αφορά, είδαμε στο παιχνίδι με την Πάτρα, όλοι οι παίχτες φορέσετε το μαύρο περιβραχιόνιο λόγω του αυτό που έχει συμβεί. Είσαι και εσύ πατέρας, ένα μικρό σχόλιο πάνω σε αυτό? Ναι, αυτό είναι, εμείς τιμώντας τη μνήμη του παιδιού, θέλουμε και νομίζω το διαστόματος και του Φάνη του Κουμπούρα αφιερώνουμε αυτή την νίκη στην οικογένεια του παιδιού που χάθηκε. Δυστυχώς είναι ένα φαινόμενο τώρα που καταδικάζεται φυσικά, δεν χρειάζεται να δώσουμε πολύ χρόνο, γιατί περισσότερο αξία δίνουμε σε ανθρώπους που φροντίζουν έτσι να φαίνονται με το χείριστο δυνατό τρόπο. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θέλαμε να τιμήσουμε τη μνήμη του παιδιού και χαιρόμαστε εις διπλούν που καταφέραμε να κάνουμε αυτή νίκη. Και μια τελευταία ερώτηση από μένα στο Γιάννη. Έχεις πάει στα καινούργια γραφεία, δεν έχεις πάει? Ναι. Της ομάδας? Ναι. Εκεί είναι τώρα, έτσι όπως έχουν γίνει τα καινούργια γραφεία, μπορούμε να κάνουμε και προπόνηση. Ναι, νομίζω μπασκέτες, ότι... πράγματα, γήπεδο κανονικό, μέσα τα πάντα. Εντάξει. Είναι τώρα, θέλουν να είναι σε φόρμα και οι υπαλλήλοι του γραφείου. Ο λόγος είναι άλλος, για να το σπάσουμε λιγάκι το πάγο της σοβαρότητας. Λόγω ότι ο Γενικός Διευθυντής ο Τάσος δεν ξέρει καλά αγγλικά, όταν έρχονται οι ξένοι παίκτες για να τους εξηγάει κάποια πράγματα, μπαίνει μέσα στο γήπεδο. Τους τα δείχνει κατευθείαν. Να πούμε για όσοι δεν καταλάβατε, ότι έχουν μεταφερθεί τα γραφεία της ομάδας. Πλέον είναι στην Ηγουμένου Γαβρίλ 100. Ναι, είναι είναι δίπλα στα... απέναντι με την παλιά αγροτική τράπεζα. Στην Τράπεζα Ελλάδος ακριβώς δίπλα. Ναι, και είναι ένας χώρος ο οποίος με το που μπαίνεις μέσα, νομίζω ότι μπαίνεις και στο Μελίνα Μερκούρι κατευθείαν. Είναι 1/4 η αναλογία. Έχουμε προσπαθήσει να είναι όσο μπορούμε. Εγώ πήγα ακριβώς, είναι ένα αντίγραφο του γηπέδου μέσα. Μέχρι και διαφημίσεις. Ναι, δεν έχουν τελειώσει. Τα LED περιμένουν να μπουν. Τα LED περιμένουν να μπουν, μπράβο. Ναι, θα μπουν. Τα LED, εγώ που θα κάθομαι από τη μέσα μεριά ή από τη μεριά της πόρτας? Σε ποια μπασκέτα από τις δύο? Στον πρώτο ημίχρονο θα κάθομαι στο πρώτο και στο δεύτερο. Μπορείτε να βάλετε ένα κούκλο και να έχετε την εμφάνιση του αγορίνου. Πρέπει να είναι και η εμφάνιση 1/4 όμως. Η παρκετέζα υπάρχει, περιμένουμε να έρθει ο Ζεμπίλης. Περιμένουμε το Σάββατο να δούμε κάτι πάνω στο θέμα το bullying από την ομάδα. Κοιτάξτε, προσπαθούμε να συμμεριστούμε και εμείς τον πόνο της οικογένειας, έτσι. Δεν θέλουμε να κάνουμε πολλά πράγματα, διότι έχει καταντήσει το θέμα και πολύ γραφικό, έτσι. Ναι. Εμείς σαν ομάδα φορέσαμε αυτό το περιβραχιόνιο, θα κάνουμε το καθιερωμένο Λινούς Λεπτούς Υγιή. Από ό,τι γνωρίζω, τα παιδιά που θα έρθουν στη σχολική κερκίδα θα αφιερώσουν κάποιες ζωγραφιές, δηλαδή όλη τη βδομάδα προετοιμάζονται για να τους εκθέσουμε εκεί πέρα στο γήπεδο με το bullying. Νομίζω ότι κάπως έτσι πρέπει να το δούμε. Δεν πρέπει να το δούμε ότι επιβαρύνουμε την οικογένεια. Πρέπει να το δούμε όμως ότι επειδή θα υπάρχουν και κάποιες ακαδημίες μέσα σε κάποια σχολεία, μπορούμε και εμείς με τον τρόπο μας να περάσουμε πάλι ένα μήνυμα μέσα από αυτό. Κοιτάξτε, δεν θέλουμε να μπούμε και εμείς τώρα υπάρχει αυτή η τάση. Έχει καταντήσει γραφικό. Εμείς ασχολιόμαστε και πριν δημιουργηθεί αυτό. Σωστό. Ναι, αυτό είναι γεγονός. Δεν πας να εκμεταλλευτείς καταστάσεις στον πόνο του αλλού για να και εσύ να πάρεις μια προβολή.
πολύ. Δεν είναι αυτό. Σίγουρα πρέπει να γίνουν κάποια πράγματα σε κάποια άλλα θέματα, αλλά και από την άλλη είναι κάποιοι να ξεχαστεί το θέμα. Ενώ για τον πόνο που είπατε, όχι για τα υπόλοιπα βέβαια που δεν πρέπει να ξεχαστούν, για την όλη ιστορία αυτής της υπόθεσης, γιατί δεν ξέρουμε και τι έχει γίνει. Αλλά για αυτό που είπατε, ότι σίγουρα και κάποιοι άνθρωποι θα θέλουν να το αφήσουν λίγο. Επειδή το έχει ζητήσει ο κόσμος, βλέπουμε και στο διαδίκτυο δηλαδή, και το έχουν γράψει αρκετοί οι οποίοι. Μα έτσι αλλιώς τα είχαμε προγραμματίσει όλα αυτά πριν. Έχουν απαντηθεί τα ερωτήματά τους, δηλαδή από τους αρμόδιους έχουν απαντηθεί. Και για να το γυρίσουμε και λίγο στην πλάκα τώρα όλο αυτό το θέμα, θέλω να καταγγείλω και εγώ, μιας και έχουμε τον αρχηγό εδώ πέρα, σε σένα πρόεδρε. Το αρχηγός το έχει δει άπειρες φορές, ότι δέχομαι κι εγώ. Τον Μπούλιαν. Όχι, άστον αυτό ήταν καθαρό Μπούλιαν. Αυτόν τον κατέστρεψε ο Αγορίνος. Αυτός έπαιξε και έχασε, δεν φταίω εγώ. Δεν ήξερε με ποιον τα έβαλε. Στο ΣΔΟ εκεί πέρα. Πιστεύω ότι και εγώ το ίδιο θα κάνεις θέση του. Δηλαδή τι εννοώ, ότι αν χτυπούσα μία μασκότ στην Ελλάδα, από αυτές που υπάρχουν, τον Αγορίνο θα χτυπούσα. Γιατί ρε φίλε? Γιατί ποιο θα χτυπήσει, τον Mr. Green που τον βλέπεις και λες τώρα για να μου γυρίσει καμία, το λιοντάρι που λες τώρα ποιος θα βγει από μέσα. Κατάλαβες τι εννοώ. Το Κολοσσού είναι 3 φορές μεγαλύτερο από τον Μπούλιαν. Υπάρχει και το Πάντα, όπως είδα εγώ το Σάββατο. Και του Άρη είναι. Στον Απόλλα, ο Τίγρης. Εντάξει, σου λέει το Δελφινάκι. Σου λέει το Δελφινάκι τι θα μου κάνει, ενώ όλοι οι άλλοι. Με βρήκαν ένα αθώο ζώο και με χτυπάνε. Αυτό μάλλον θηλαστικό δεν είναι. Πάντως δεν λέει για το χτύπημα αυτό, λέει για άλλα χτυπήματα που δεν ξέρω και ο Γιάννης μπορεί να. Ναι, στο ΣΔΟ. Ο Γιάννης πάνω στον ενθουσιασμό του μπορεί να δώσει μία. Δηλαδή, ο Φάνης εδώ από. Είμαι 100% σίγουρος. Όχι, ο Γιάννης δεν το έχει κάνει. Ότι ο Γιάννης δεν το έχει κάνει ποτέ αυτό το πράγμα. Μα εξήγησε τι και γιατί δεν έχουν. Έχει πάει το μυαλό μου σε κάποιους, θα τους καταγγείλω στο τέλος της χρονιάς. Απλά θέλω τη βοήθεια του αρχηγού εδώ πέρα να μου πει, σαν αρχηγός. Δεν είναι μόνο στο ΣΔΟ, είναι και στην αρχή. Όχι, στην αρχή δεν δέχομαι χτυπήματα. Στην αρχή είναι σοβαρά τα πράγματα, βγαίνουμε σοβαροί. Εντάξει, τώρα δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς τι εννοεί. Αν μπορώ να ρίξω έτσι λίγο φως στην όλη υπόθεση, θα πω απλά ότι πριν τα παιχνίδια και πριν βγούμε για το ζέσταμα, υπάρχει έτσι ένα μικρό. Έχουμε καθιερώσει έτσι ένα τελετουργικό, ας το πούμε, όπου αναλόγως τον αντίπαλο έτσι, και τη δυσκολία του αγώνα προσπαθούμε να βρούμε τρόπους να φτιάξουμε λίγο από μόνοι μας τη ψυχολογία μας. Αυτό το πράγμα να το εκφράσουμε και όταν θα αγωνιστούμε, να το εισπράξει και ο κόσμος και να έρθουμε κοντά ο ένας στον άλλον. Τώρα, αν εκεί κάποιος παίκτης αισθάνεται ας πούμε καλά να δώσει μία στον Αγορίνο, εντάξει, είναι στα πλαίσια αυτά της. Γελάει ο πρόεδρος. Όχι, ξέρεις και το πρόβλημα ότι τα λες τόσο σοβαρά. Και έχουμε ψαρώσει και τρεις αυτή τη στιγμή. Εγώ περιμένω τώρα να δω αν όλο αυτό που δέχομαι είναι φυσιολογικό ή όχι. Άρα ο καθένας, εντάξει, όπως τη βρίσκει. Δεν μπορώ από τώρα στο άλλο το παιδί. Εγώ έχω δει φωτογραφίες. Και από τη στιγμή που έχει και αποτέλεσμα, νομίζω ότι κακώς το συζητάμε. Στην αρχή την πληρώνει ο Μάρκος και στο τέλος Αγορίνος. Ο Μάρκος, ναι, εντάξει, ο Μάρκος μπορώ να το πω και εγώ ότι είναι. Εκτός από τον Μάρκο, τι άλλα πειράγματα μπορούν να υπάρχουν στα αποδυτήρια ή στο τέτοιο από τον Γιάννη Καλαμπό και τον Φάνη Κουμπούρα που είναι λίγο πιο έμπειροι από τους Έλληνες και στους ξένους βέβαια, που παλιά εγώ που πήγαινα έτσι πιο μικρός και βλέπατε τρομερά πειράγματα από Brent Pedway και εντάξει δεν υπάρχουν αυτά. Αλλά τώρα τι πειράγματα. Εντάξει, τώρα η δική μας συμπαίκτες είναι και τυχερή, γιατί και εγώ και ο Φάνης δεν κάνουμε και πολλά πειράγματα. Ναι. Γενικώς βέβαια η φάση των αποδυτηρίων έτσι είναι κάτι που στον ομαδικό αθλητισμό θεωρώ ότι είναι το κερασάκι σε όλη αυτή την κατάσταση. Πραγματικά είναι κάτι που το απολαμβάνουμε κάθε μέρα και δεν σας κρύβω, είναι και κάτι που οι πολλοί παίκτες ας πούμε, που έχουν σταματήσει είναι από τα πρώτα πράγματα που μπορεί να πούνε ότι τους λείπουν. Ναι. Άρα σίγουρα η ατμόσφαιρα στα αποδυτήρια είναι έτσι πάρα πολύ όμορφη. Καλά, φυσικά κάθε μέρα συμβαίνουν περιστατικά είτε στην προπόνηση είτε έξω από αυτή που σχολιάζονται συνήθως βέβαια με τρόπο γενικά από το 2007 που είμαι εγώ σαν Αγορίνος δεν έχει υπάρξει κάποια στιγμή τα αποδυτήρια, δηλαδή να υπάρχει πρόβλημα στα αποδυτήρια στην ομάδα. Πάνε γενικά, δεν ξέρω το κλίμα τους φαίνεται εδώ πέρα στο ρύθμο, αλλά το φετινό είναι κάτι διαφορετικό τελείως. Δηλαδή βλέπει, όχι η σοβαρότητα υπάρχει δηλαδή με το που ανοίγει η πόρτα και βγαίνει η ομάδα, γιατί εγώ πάντα τους περιμένω απ' έξω. Με το που ανοίγει η πόρτα και βγαίνει η ομάδα έξω,
Βλέπεις τη σοβαρότητα όταν μπαίνει η ομάδα μέσα και έχει κερδίσει. Δεν θες να είσαι εκεί. Γιατί μπαίνεις και εσύ? Εσύ δεν θες να είσαι εκεί. Πρέπει να πω να πάω να αφήσω το. Όχι, να πάω να αλλάξω. Να πεις όμως είναι πώς είναι στα αποδυτήρια όταν έχουν χάσει. Καλά, όταν έχουν χάσει εγώ φεύγω. Γιατί σε άλλα αποδυτήρια παίζουν μπουνιές. Ναι, αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό χαιρόμαστε εμείς από τη διοίκηση που βλέπουμε στα αποδυτήρια, ακόμα και η ομάδα όταν έχει χάσει, πώς συμπεριφέρονται όλοι. Το περιστατικό, Γιάννη, που έχεις ζήσει στο Ρέθυμνο, αφού το είπαμε κιόλας αυτά τα χρόνια που είσαι εδώ, τι που έχεις κρατήσει ή που θυμάσαι πάρα πολύ, είτε τον αγώνα ή κάποια στιγμή έτσι που θυμάσαι χαρακτηριστικά. Εκτός φαγητά. Δεν λέμε. Εντάξει, δεν μιλάει. Επειδή όλοι οι παίκτες που έχουν περάσει είναι για φαγητά. Η χειρότερη ερώτηση που μπορεί να μου κάνει κανείς, γιατί δίνω μια απάντηση και μετά όταν φεύγω σκέφτομαι άλλες 10 να έχω δώσει και το μετανιώνω αυτόματα. Οπότε δεν μπορώ να σου πω τώρα αυτή τη στιγμή μία. Θα πρέπει να μου την είχε δώσει γραπτή να κάτσω να σκεφτώ λίγο. Γιατί είναι πολλές οι στιγμές. Και εντάξει, στον αθλητισμό. Είναι κάτι που έχεις δει και σου κάνει τεράστια εντύπωση εδώ, ή σε ένα παιχνίδι από κάποιον άνθρωπο έξω στο δρόμο που να σου έχει πει κάτι και να το έχεις κρατήσει. Εντάξει, πραγματικά είναι πολλές οι στιγμές. Είναι πολλές, εντάξει. Και ειδικά από έναν αθλητή όπως εσένα που έχεις αγωνιστεί σε τόσες ομάδες. Να πω ότι στην αρχή, όταν είχα την πρώτη χρονιά πέρσι, που στην αρχή του πρωταθλήματος δεν έπαιζα πολύ καλά και πήγαινα να φάω μαζί με τη γυναίκα μου, τη μικρή, ή ξέρω εγώ με φίλους της ομάδας κλπ. Ερχόταν ο κόσμος έτσι με πολύ καλή διάθεση βέβαια και έτσι με ρώταγε, μου ζήταγε τι γίνεται, αυτό σε περιμένουμε γιατί δεν παίζεις ξέρω εγώ ούτε το 10% κλπ. Και αυτά. Εντάξει, αυτό δείχνει κάτι, δείχνει ότι πραγματικά ο κόσμος αναγνωρίζει και θέλει να έρθει κοντά με την ομάδα και με τους παίχτες, έχει απαιτήσεις. Εμείς και εγώ από τη μεριά μου μετά από χρόνια, γιατί αυτό δεν σας κρύβω ότι πριν κάποια χρόνια θα μπορούσα να επηρεάσει, είναι κάτι που ζητώ, γιατί από αυτόν που θες να σε χειροκροτήσει και θες να σε υποστηρίξει, ζητάς και μια κριτική, θες να σε κρίνει και όλες τα πράγματα δεν πάνε καλά. Νομίζω ότι από αυτή την άποψη ήρθαμε κοντά με τον κόσμο και ειδικά φέτος που είμαστε δεύτερη χρονιά μαζί και που έχω και την τιμή να είμαι αρχηγός αυτής της ομάδας, νομίζω ότι και εγώ μπορώ να καταλάβω αυτούς καλύτερα και αυτοί μπορούν να καταλάβουν καλύτερα εμένα. Και νομίζω ότι το Ρέθυμνο βοηθάει πιο πολύ από όλες τις πόλεις σε αυτό το κομμάτι, γιατί άσχετα από το γηπεδικό και με το μεταφορικό μας έλεγε ο coach Χουρτόπουλος ότι δεν έχει ξαναπάει κάπου που μπορεί να πάει με τα πόδια, να γυρίσει στο κέντρο της πόλης, να πάει για προπόνηση, να πάει να φάει, να πάει να πιει το ποτό του ή δεν ξέρω τι άλλο. Οπότε νομίζω αυτόματα η σχέση με τον κόσμο φτιάχνει πάρα πολύ. Δηλαδή, άμα βλέπει έναν αθλητή, το Γιάννη Καλαμπόκη, κάποτε το βλέπαμε στην τηλεόραση και σε πολύ μεγάλες ομάδες και λέγαμε δεν θα τον δούμε ποτέ εδώ πέρα. Το να το βλέπεις την επόμενη μέρα να πίνει καφέ δίπλα σου, νομίζω ότι αυτό είναι και ο κόσμος εδώ πέρα μπορεί να αγαπήσει, μπορεί αυτό που λες να σου μιλήσει πιο άνετα, αισθάνεται πάρα πολύ ωραία σε αυτό το κομμάτι. Δεν είναι εύκολο αυτό για έναν αθλητή. Σίγουρα αυτό που λέτε βοηθάει και νομίζω ότι χρειάζεται να υπάρχει μια ειλικρινή σχέση ανάμεσα σε όλα τα μέλη μιας ομάδας και θεωρώ ότι οι φίλαθλοι είναι ένα αναπόσπαστο μέρος της ομάδας και ειδικά όταν μιλάμε για το Ρέθυμνο. Ναι. Ο πρόεδρος έχει καμία στιγμή να μας πει? Ο πρόεδρος έχει πολλές στιγμές. Που έχει κρατήσει. Τώρα σαν πρόεδρος κάτι που έχει. Ναι. Η καλύτερη στιγμή. Το μεγαλύτερο μου άγχος μετά τις 3 γέννες της γυναίκας μου ήταν το καλάθι που βάλε πέρσι ο Γιάννης με τον Λυσιακό στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Ναι. Τότε πραγματικά είχα κυτρινήσει να έμπαινε το καλάθι. Έτσι, ήταν η πιο... Και δεν ήσουν και πρόεδρος τότε? Όχι, δεν ήμουν πρόεδρος, ήμουν διευθύνων σύμβουλος, ήμασταν στα μεταβατικά. Τώρα υπάρχει μεγαλύτερο άγχος? Εντάξει, υπήρχε ένα άγχος, γιατί η ομάδα άλλαξε τελείως, έτσι υπήρχε ένα άγχος από μένα τι θα γίνει, γιατί ξέρετε, αν πήγαινε στραβά η χρονιά θα είχα μεγάλο μερίδιο ευθύνης. Αλλά εντάξει, νομίζω έτσι όπως λειτουργεί η διοίκηση του Εθνικού Αιτζίαν δεν νομίζω ότι αντιμετωπίζεται. Και έχεις πετύχει και μία από τις καλύτερες χρονιές της ομάδας. Ναι. Έτσι, άμα τις βάλουμε κάτω, δηλαδή σε ό,τι αφορά την ομάδα, είναι μία από τις καλύτερες χρονιές του Ρεθύμνου στην Α1. Πέρα από τις χρονιές της Α2, εντάξει, που εκεί πέρα. Θεωρώ ότι είναι η καλύτερη. Είναι η καλύτερη. Δηλαδή και βάσει νικών που έχει κάνει η ομάδα. Τις άλλες χρονιές ήταν και άλλος ο ανταγωνισμός με τις ομάδες. Και βάσει παιχτών. Δηλαδή είναι μια από τις καλύτερες χρονιές. Ολοκληρωμένα σαν χρονιά μπορούμε να το πούμε. Εντάξει,
Γιατί λέγαμε ότι τελείωνε το πρωτάθλημα. Όχι, άλλο θέλω να πω. Ότι όλοι έχουν την καλύτερη χρονιά του Racing Aegean για τον τελικό του με τον Παναθηναϊκό. Αλλά δεν ήταν όλη η χρονιά. Εντάξει, ήταν. Καταλάβεις να σου πω. Αν ρωτήσετε κάποιον έξω ποια είναι η καλύτερη χρονιά του Racing Aegean, θα σου πει έχουμε πάει στον τελικό με τον Παναθηναϊκό το 2007. Ναι, μέσα σε 2-3 μάτς. Παράδειγμα σου λέω, εντάξει, άμα το δεις ολοκληρωτικά τις νίκες που έχει κάνει η ομάδα μέσα, έξω ή τον ανταγωνισμό που υπάρχει ή όλα τα υπόλοιπα ή το ποιος είναι ο προπονητής, ποιοι είναι οι παίκτες, νομίζω δεν χρειάζεται να συζητήσουμε. Νομίζω ότι είχε έρθει άλλη χρονιά ο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός μες στο Ρέθμιο και τους είχαμε κοντράρει τόσο όσο φέτος. Όχι. Πέρα από, και με τον Ολυμπιακό είχε γίνει και πέρυσι στο καλάθι που είχαμε χάσει. Αλλά φέτος ήταν λίγο πιο συνεχόμενο όλο αυτό. Δεν ήταν 1-2 αγώνες. Κοιτάξαμε στα μάτια. Ναι, και τους δύο. Αν μου επιτρέπετε μια παρέμβαση όσον αφορά... είναι ωραίο να σκέφτεσαι ποια χρονιά ήταν η καλύτερη, είναι αυτή, αν η προηγούμενη ή η προπροηγούμενη. Και σίγουρα εγώ σαν παίκτης όταν ήρθα στην ομάδα υπήρχε μια κληρονομιά βαριά, δεδομένη στις θέσεις που είχε καταλάβει η ομάδα τα τελευταία 2 χρόνια. Ισχύει αυτό ότι ο ανταγωνισμός ήταν λίγο περιορισμένος, ισχύει το γεγονός ότι οι παίκτες ξένοι είχαν βγει στην ομάδα που αργότερα κάνανε πολύ μεγάλες καριέρες, που αυτό είναι και λίγο λαχείο, αλλά νομίζω ότι το πιο σημαντικό πράγμα είναι ότι όταν κάθε χρονιά είσαι σε μια τροχιά play-off και διεκδικείς και παιχνίδια απέναντι σε παραδοσιακές δυνάμεις της χώρας, μιας πολύ μπασκετικής χώρας, όπου υπάρχουν στο μπασκετικό χάρτη πολλά χρόνια πριν από σένα, νομίζω αυτό από μόνο του είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Άρα το να ξεχωρίσουμε αν αυτή η χρονιά είναι καλύτερη από την προηγούμενη ή την προηγούμενη δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία. Να κοιτάμε η ομάδα που είναι αυτά τα χρόνια και υπάρχει μια συνέχεια. Ακριβώς. Και για επαρχιακή ομάδα αυτό είναι πολύ δύσκολο. Σωστά. Πάμε στην έκπληξη. Έκπληξη λέμε εμείς τώρα. Εμείς τη λέμε έκπληξη. Έχει δημοσιευτεί σε διάφορα site. Όπως σας είπα πριν, η ομάδα δουλεύει και προγραμματίζει τι θα γίνει μετά από 3-6 μήνες, ένα παράδειγμα. Στα πλαίσια αυτά κοιτάζουμε να δούμε και την ομάδα που θα έχουμε για του χρόνου. Μαζί με μια συγκυρία, με ένα μικρό τραυματισμό που προέκυψε σε ένα παίκτη μας, θα προχωρήσουμε σε αλλαγή παίκτη, το οποίο από την Τρίτη το μεσημέρι θα έρθει ο Ντάμεν Χόλις, ένα παιδί που παίζει στη θέση 3 και 4 με καλό βιογραφικό, έτσι, για να αντικαταστήσουμε το Τρέβι Σίμψον. Αυτό είναι, οπότε όπως είπατε για την πόλη μας, αν δείτε ένα τύπο 2-3 μαύρο με ένα σκυλάκι pitbull να κάνει βόλτα, είναι αυτό. Έχουμε μάθει. Αγορέψτε αυτό, όχι το σκυλάκι. Μα κοιτάξτε, πάντα όταν παίρνουμε ένα παίχτη κοιτάμε τα πάντα. Μέχρι και τη σκύλο. Όπως σας έχω πει από την αρχή, το πράγμα που μας ενδιαφέρει είναι ο χαρακτήρας. Μια ερώτηση που να κάνω. Ο Γιάννης ο Καλαμπόκης τι σκύλο έχει? Εγώ δεν έχω, είχα δυστυχώς. Τι είχε μάλλον? Πέρυσι τον είχες όμως. Τον είχα, ναι. Έχει ένα μαύρο ποδήλατο. Νομίζω ότι πιο ωραία στιγμή από το τέλος του παιχνιδιού με τον Γιάννη Καλαμπόκη να περιμένει μια αγκαλιά δεν υπάρχει, που σε κάθε μετά από τέλος αγώνα από την κόρη. Ναι, και επειδή είμαι από το μπάνιο ιδρωμένος, νομίζω ότι είμαι ιδρωμένος από τον αγώνα και είναι και επιφυλακτική λίγο και μου κάνει. Κάθε φορά νομίζω ότι τελειώνει το παιχνίδι, το σδώ και βλέπεις έτοιμη να μπει στο γήπεδο, λέει τώρα θα μπω. Θα της έλεγες να ασχοληθεί με το μπάσκετ, το γυναικείο μπάσκετ, ας πούμε. Όταν σου ζητήσει τη γνώμη της. Τη γνώμη σου. Ναι, γιατί όχι, γιατί όχι. Αν το θέλει πραγματικά, γιατί όχι. Δεν είναι κάτι που θα της επιβάλλω, σίγουρα. Ούτε καν θα της το προτείνω, να είμαι ειλικρινής, αλλά αν το θέλει η ίδια, γιατί όχι, φυσικά. Ωραία. Ο Γιάννης Καλαμπόκης θα έμενε για πάντα στο Έθνο. Κοιτάξτε, όπως σας είπα, τα 2 αυτά χρόνια πέρασα πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά είναι από τα ωραίτερα χρόνια και της ζωής μου και αγωνιστικά μπορώ να πω ότι είχαμε πάρα πολύ ωραίες στιγμές. Υπάρχουν πράγματα που για κάποιον άνθρωπο που έχει ζήσει χρόνια στην Αθήνα βοηθούν πάρα πολύ και βολεύουν, και υπάρχουν κάποια άλλα τα οποία αν δεν τα έχει συνηθίσει φαίνονται λίγο διαφορετικά. Εμείς από φύση έτσι κάνουμε και τη ζωή μας λίγο δύσκολη και είναι μια απόφαση να φύγεις οριστικά για κάπου. Εντάξει, πολλές φορές κάνεις επιλογή για 1 χρόνο και εκεί μπορεί να κάτσεις 3, 4, 5 ή μια ζωή. Οπότε δεν ξέρεις πώς είναι και κάποια πράγματα δεν χρειάζεται προγραμματισμό. Το σίγουρο είναι ότι αυτή τη στιγμή έχω τις καλύτερες εντυπώσεις από την ομάδα.
από τους ανθρώπους που είναι στην ομάδα, από τους συμπαίκτες μου και από τους κατοίκους φυσικά και τους φιλάθλους της ομάδας και της πόλης, και γιατί όχι. Ωραία. Για κλείσιμο, Πρόεδρε, κάνουμε ένα κάλεσμα και για τον αγώνα που έρχεται, και δεν ξέρω αν θες κάτι άλλο να πεις έτσι από σαν πρόεδρος για την ομάδα του Rhythm Aegean από τη διοίκηση. Εντάξει, κάλεσμα δεν χρειάζεται να κάνεις, θα έρθει ο κόσμος. Αναμενόμενο είναι, πρέπει τα παιδιά ο κόσμος θα έρθει. Να δείξει ότι ευχαριστηθήκανε ο κόσμος στο Rhythm και πρέπει να γεμίσουμε το γήπεδο. Παίζουμε με ένα αντίπαλο, τη Κηφισιά, η οποία τη θέλει πολύ την νίκη, αλλά πιστεύουμε ότι η ομάδα μας δεν το έχει το παιχνίδι, όπως και έχει και όλα τα παιχνίδια μέχρι τέλος σεζόν. Και νομίζω ότι μετά τη νίκη μας εκεί πρέπει να κάνουμε και εδώ πέρα, να τη φέρουμε τη νίκη. Ναι, εμείς συνηθίζουμε να λέμε ότι μετά από κάθε μεγάλη εκτός έδρας νίκη αποκτάει διπλάσια σημασία όταν το επόμενο παιχνίδι στην έδρα σου μπορέσει και το ελέγξεις και το κερδίσεις. Σίγουρα σε αυτή την κατεύθυνση δουλεύουμε, από σήμερα και όλα ξεκινήσαμε, και ο κόσμος θα πρέπει να είναι σίγουρος ότι εμείς θα δώσουμε το 100% της προσπάθειάς μας, και αυτό άλλωστε είναι και ένα μικρό, έτσι για να σας το... Κανονικά δεν πρέπει αυτά που λέμε μεταξύ μας να τα βγάζουμε, αλλά μία μίνι συμφωνία που έχουμε κάνει με όλα τα παιδιά είναι ότι τα τελευταία παιχνίδια που έχουν μείνει, εμείς είμαστε αποφασισμένοι να δώσουμε ό,τι έχουμε για την ομάδα και να τα αφήσουμε μέσα στο γήπεδο πραγματικά, και αν τα αποτελέσματα έρθουν, γιατί εντάξει δεν είναι μόνο η αγωνιστικότητα που δείχνεις, έτσι, και η διάθεση, είναι και πολλά άλλοι παράγοντες. Ακριβώς, οπότε νομίζω ότι από αυτή την άποψη σίγουρα θα φροντίσουμε να τους αποζημιώσουμε. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ εδώ στην εκπομπή Sport Monday. Σίγουρα θα τα ξαναπούμε. Και ελπίζουμε η επόμενη έκπληξη να μην είναι ότι αλλάζει τον Αγορίνο. Κάθομαι ψιλοπαγωμένος στο μέσα. Όχι, αυτό θα μας το πει. Είναι από τα πράγματα που συζητάνε για το επόμενο τρίμηνο ή εξάμηνο που είπε, και θα μας ανακοινώσει το καλοκαίρι. Όταν θα έρθει αυτή η ώρα θα την κάνω εγώ την ανακοίνωση. Σαν πρόσωπο ή σαν ύφασμα? Τον από μέσα σου. Σαν ύφασμα θα είναι ωραίο. Σαν πρόσωπο θα είναι το δύσκολο. Σαν ύφασμα μην βάζεις ιδέες, γιατί έτοιμος είναι. Ή εμφάνιση ή κάτι άλλο. Πάντως ένα πράγμα θα σας πω έτσι για ανοιχτήδηση. Του χρόνου ετοιμάζουμε πολλά πράγματα στο κομμάτι του marketing. Ωραία. Οπότε περιμένουμε αγωνία. Αγχώθηκα τώρα. Ετοιμάσου να κάνεις τούμπες στον αέρα. Άμα η στολή βολεύει. Σωστά. Δεν ξέρεις πότε ήταν τώρα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ τον πρόεδρο κ. Ηρακλή Μανουκαράκη και τον αρχηγό της ομάδας του Rhythm Aegean, τον Γιάννη Καλαμπόκη. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλό βράδυ.